Δείτε Στάρτης μου και εκεί μεγάλη του Άρτεμις, θα έρθει κανάλι. Γεια σας, εγώ είμαι η Άρτεμις. Και εγώ η Αριάννη. Και εγώ πατέρας. Και επειδή έγινε γίνε Στάρτης παρέας μας, πατήστε like, εγγραφή και κουδουνάκι να μην χάνετε κανένα καινούριο μας βίντεο. Πάμε να το κάνουμε μαζί. Σε 5, 4, 3, 2, 1. Πατάμε την εγγραφή, πατάμε το like, πατάμε το κουδουνάκι. Και το νέο σας παρέας μας και θα περάσουμε τέλεια. Και σήμερα Στάρτς έχουμε έρθει στον τάφο του Τουταγχαμών. Ναι, καλά τα ακούσατε. Δεν έχουμε φύγει από το Βέλγιο, είμαστε ακόμα στο Βέλγιο, αλλά ήρθαμε στον τάφο του Τουταγχαμών. Είναι ένα φοβερό exhibition, μια φοβερή έκθεση που έχει τα πάντα γύρω από το τεράστιο φαραώ της Αιγύπτου που έκανε γνωστή την Αίγυπτο σε όλο τον κόσμο. Ο Τουταγχαμών ήταν καταραμένη η στιγμή όταν βρήκαν στον τάφο του και όλοι σχεδόν πεθάνανε. Όμως εμείς τολμάμε και ήρθαμε πρώτη φορά μέσα στον τάφο του να μάθουμε τα πάντα για τον Τουταγχαμών. Θέλεις να πάρεις τη μάνα σου τηλέφωνο? Αυτό εδώ είναι οι οδηγίες που ακούω. Εγώ ένα θέλω να πω. Πουθενά εδώ πέρα δεν έχει αγγλικά. Ενώ οι περισσότεροι τουρίστες έρχονται για να τα κρίνουν όλα στα αγγλικά, στα υπόλοιπα μουσεία το ίδιο, εδώ πέρα δεν υπάρχει αγγλικά. Είναι φοβερά μεγάλη τύχη που ανακαλύφθηκε ο τάφος του και ήταν ασύλλητος. Σημαίνει ότι δεν τον είχαν κλέψει. Δεν είχαν κλέψει τα πολύτιμα πράγματα από μέσα. Οπότε ήταν φοβερά σπουδαίο γεγονός. Όμως όταν διαβάσανε την επιγραφή είδαν ότι υπήρχε η κατάρα του Τουταγχαμών. Αλήθεια ή ψέματα, πιστεύουμε σε κατάρες πάρα πολύ. Σχεδόν το 90% από όσους τον ανακάλυψαν πεθάνανε μέσα στα επόμενα 2-3 χρόνια. Ωχ, κακό αυτό. Πατρός Κυρίου Βασιλεύων. Στην αρχαία Αίγυπτο, εκείνη την εποχή, τρεις πιο διάσημες γλώσσες ήταν φυσικά τα ιερογλυφικά, ήταν μια άλλη γραφή σφινοειδής, νομίζω αραμαϊκά και τα ελληνικά. Οπότε όταν θα θέλουν να στείλουν ένα μήνυμα σε όλο τον κόσμο, να διαβάσουν όλοι, είχαν μία από αυτές τις τρεις γλώσσες. Και εμείς αυτό δεν καταλαβαίνουμε, οπότε άντε τώρα. Ανέμου και τις προς τους θεούς ευχές σε αντιπάλων υπερτέρου του των βίων των ανθρώπων. Είναι σαν προειδοποίηση βασικά. Είναι μια ροζέτα φοβερή. Το θέμα είναι ότι γράφεται στα ελληνικά, οπότε μεγάλη περηφάνεια και για μας. Λατρεύω αυτή την έκθεση, είναι φοβερό μάθημα ιστορίας. Έχει την Αιγυπτιακή δυναστεία, μάλλον δείχνει την Αίγυπτο από την πρώτη δυναστεία των Φαραώ μέχρι την τελευταία που ήταν Έλληνες, ήταν οι Πτολεμαίοι. Η πρώτη Φαραώ ήταν στο 3000 π.Χ. Κοιτάξτε τι ωραίες τοιχογραφίες έχουν. Τα ιερογλυφικά είναι τέλεια. Δεν τα έχουν ανακαλύψει ακόμα όλα. Είναι μια γλώσσα η οποία δεν υπάρχει και ανακαλύπτουμε συνέχεια. Σχεδόν όμως πλέον μπορούμε να τη μεταφράσουμε. Η πιο όμορφη εικόνα του Φαραώ που έχω δει, φαντάζεστε σε Χριστό και αληθινό, είναι τέλειο. Και η εποχή των Πτολεμαίων, το ξέρουμε αυτόν. Ναι, ο Μέγας Αλέξανδρος. Γιατί ο Πτολεμαίος ήταν στρατηγός του Μεγάλου Αλεξάνδρου που είχε πάρει το κομμάτι της Αιγύπτου. Μάλιστα, υπάρχει και ένα μυστικό που λέει ότι ο Πτολεμαίος πήρε το πτώμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου και το έχει θάψει σε μυστική τοποθεσία στην Αίγυπτο. Τι βρήκανε? Ποια είναι η πιο διάσημη Φαραώ γυναίκα? Η Κλεοπάτρα. Η Κλεοπάτρα. Η Κλεοπάτρα, η τελευταία Φαραώ και απόγονος δυναστείας των Πτολεμαίων. Και λένε τώρα ότι τη βρήκανε το τάφος της. Μακάρι να τον βρουν τον τάφο της. Μπορεί να βρούνε όμως και δίπλα και τον τάφο του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Αν τον βρούνε, μακάρι. Εδώ όμως είναι η κοιλάδα των βασιλέων, δίπλα από την Αραβική έρημο. Εδώ βρήκαν τους περισσότερους τάφους και εδώ είναι τα περισσότερα μνημεία. Εδώ βρήκαν και τον Τουταγχαμών, δίπλα στο Λούξορ. Πάμε μέσα όμως γιατί έχουμε ταινία. Πάμε να τη δούμε. Μ' αρέσει πιο πολύ. Σε κάθε φορά που πάμε σε ένα μουσείο, μου αρέσουν πιο πολύ ταινίες. Είναι ό,τι καλύτερο. Ο Χάουαρντ από μικρός ήταν εγωιτευμένος με τα μυστήρια της Αιγύπτου. Φοβερές ανακαλύψεις είχαν γίνει το προηγούμενο διάστημα και αυτή η χώρα φάνταζε μαγική. Ήθελε να πάει εκεί, να ανακαλύψει και αυτός κάτι στην περίφημη κοιλάδα των βασιλέων. Ήταν ένα όνειρο ζωής να νιώσει και να δει την αρχαία Αίγυπτο, τις πυραμίδες, όλα όσα θαύμαζε από την πρώτη μέρα που έμαθε για αυτές. Η Αίγυπτος είναι μια χώρα μαγική, μυστηριώδης και πανέμορφη και ο Χάουαρντ ήθελε να είναι εκεί για να μπορέσει να ανακαλύψει και αυτός κάτι σπουδαίο. Πού να το πίστευε ότι η ανακάλυψή του θα ήταν σημείο καμπής για την Αιγυπτιολογία και την αρχαιολογία γενικότερα. Όντως ο Χάουαρντ Κάρτερ, πλέον αρχαιολόγος,
βρέθηκε στην Αίγυπτο, στη χώρα των ονείρων του και προσπαθούσε να βρει την καινούργια μεγάλη ανακάλυψη. Σχεδόν όλα είχαν ανακαλυφθεί από αρχαιολόγους τα προηγούμενα χρόνια, όμως η Αίγυπτος έκρυβε ακόμα καλά τα μυστικά της. Καινούργια ευρήματα βρίσκονταν παντού και σε ένα από αυτά ανακαλύφθηκε η επιγραφή του Τουτανχαμών. Ο Τουτανχαμών ήταν ο γιος του Ακενατών και ήταν από τους πιο θρυλικούς βασιλιάδες. Πέθανε σε μικρή ηλικία και είχε προβλήματα υγείας. Όμως στα χρόνια του η Αίγυπτος νίκησε όλους τους εχθρούς της και ευημερούσε σε όλο τον κόσμο. Ο Τουτανχαμών ήταν πολύ σημαντικός βασιλιάς και δεν είχε ανακαλυφθεί ακόμα ο τάφος του. Ο Χάουαρντ βρήκε χορηγία και ξεκίνησε τις προσπάθειες για να ανακαλύψει τον τάφο του Τουτανχαμών. Χώρισε την κοιλάδα των βασιλείων σε τμήματα και εκεί ξεκίνησε τις ανασκαφές του στα σημεία που πίστευε ότι μπορεί να βρισκόταν ο τάφος του Τουτανχαμών. Η κοιλάδα των βασιλείων όμως έκρυβε ακόμα καλά τα μυστικά της. Μετά από 3 χρόνια προσπάθειας ο Χάουαρντ ήταν σχεδόν απογοητευμένος. Ο χορηγός του απείλησε ότι θα τερματίσει το τέλος αυτής της χρονιάς, ώσπου μια μέρα, 4 Νοεμβρίου του 1922, κάτι ανακαλύφθηκε. Ναι, βρήκαμε την είσοδο! Η είσοδος του τάφου του Τουτανχαμών ήταν εκεί, ασύλλητη, όμως όπως και η κατάρα που ήταν στην είσοδο γραμμένη. Μόλις ανακαλύφθηκε η είσοδος έγινε κάτι τρομερό. Μια κόμπρα, το έμβλημα του βασιλιά Τουτανχαμών, έφαγε το καναρίνι που είχαν σε όλες τις ανασκαφές. Οι Αιγύπτιοι φοβήθηκαν πολύ και μόλις καθάρισαν την είσοδο και φτάσανε στον τοίχο εισόδου, κανείς Αιγύπτιος δεν ήταν μέσα. Ο Χάουαρντ Κάρτερ μαζί με τον χορηγό του έπρεπε να ανοίξουν μόνοι τους αυτή την πύλη και να δεχτούν όλες τις ευθύνες της κατάρας. Ανοίξανε μια μικρή τρύπα με καλέμι και όλοι είχαν τεράστια αγωνία. Όταν ο Χάουαρντ Κάρτερ έβαλε το κερί μέσα, στην αρχή δεν είδε τίποτε. Ήταν όλα μαύρα, όμως μετά από λίγο άρχισαν να φωτίζονται τα πιο θαυμαστά έργα που έχουν βρεθεί ποτέ. Ήταν ο πρώτος και ο μοναδικός μέχρι στιγμής ασύλλητος τάφος στην Αίγυπτο. Κανείς δεν τον είχε ανοίξει και ήταν σημείο καμπής για την Αιγυπτιολογία. Όταν βρήκαν τον τάφο, ανακαλύψανε αυτό εδώ που βλέπετε μπροστά. Είναι απίστευτο. Όμως, μια κόμπρα επιτέθηκε στο καναρίνι του ορυχείου και οι Αιγύπτιοι με το που το είδαν είπαν ότι η κόμπρα είναι το σύμβολο του Φαραώ, προστατεύει τον τάφο και δεν μπήκε κανείς Αιγύπτιος μέσα. Οι Άγγλοι εξερευνητές, ο Κάρτερ, τα ανακάλυψε μόνος του, έσκαψε μόνος του αρχαιολόγος γιατί οι εργάτες φοβόντουσαν. Το μαύρο κρεβάτι εδώ πέρα ήταν το παιδικό του κρεβάτι, ήταν ο πλούτος του και επειδή μεγάλωσε σε αυτό το κράτησαν ακόμα. Όλα αυτά που βλέπουμε είναι χρυσά κρεβάτια, μα το πιο φοβερό είναι με αλάβα, στροβάζαμε πάρα πολλά. Μα το πιο φοβερό είναι κάτω από το κρεβάτι του υποπόταμου, εκεί αριστερά, είχε πάνω ένα φοβερό μπαούλο με χρυσό και από κάτω το χρυσό θρόνο του Φαραώ, ολόχρυσο. Αυτός εδώ είναι ο θρόνος του Φαραώ, χρυσός. Και μάλιστα όλα αυτά εδώ είναι τα πακέτα του για τη μεταθάνατο ζωή, να έχει ό,τι χρειάζεται. Εδώ αριστερά αυτό είναι το άρμα του βασιλιά, το χρυσό άρμα, το είχαν αποσυρμολογήσει και το είχαν βάλει και αυτό μες στον τάφο του. Μετά από 3 μήνες βρήκαν το νεκρικό θάλαμο, είναι αυτό εδώ. Είναι εκεί πέρα χωρίς το κόκαλο. Εκεί είναι η μούμια. Ξέρεις, σκέφτηκα θα ήταν ωραία να κάναμε 24 ώρες εδώ στο μουσείο. Night in the museum. Όχι. Σε αυτό το κουτί που βλέπετε, εκεί μέσα, αυτά τα ανθρωπάκια είναι 4 θεοί που φυλάνε τα όργανα του Φαραώ. Αυτά που βγάλανε μέσα από το σώμα του, τα πήρανε και τα βάλανε σε αυτό το κουτί, την καρδιά, τη σπλήνα, το σηκώτη, τα πάντα. Και εδώ μέσα οι 4 θεοί φυλάνε τα όργανα του Φαραώ πριν τον κάνουνε μούμια. Λοιπόν, Stars, πιστεύω ότι εδώ άρχισαν να σκάβουν και βρήκαν αυτό εδώ που είδαμε πρώτο. Μετά βρήκαν το τάφο που είδαμε δεύτερο και μετά έσκαψαν και βρήκαν αυτό εδώ που είδαμε τώρα, πριν λίγο. Αυτό είναι αντίγραφο και αληθινό μέγεθος του θαλάμου.
Εκεί μέσα σε αυτό βρήκαν τα πράγματα. Wow. Αυτή ήταν η θάλαμη. Έτσι ήταν. Ήτανε σαν μικρές ματριόσκες. Ήτανε μεγάλο φέρετρο, μέσα υπήρχε αυτό, το επόμενο φέρετρο και μέσα υπήρχε το ολόχρυσο που ήταν μόνο χρυσός και μέσα σε αυτό ήταν η μούμια. Stars είναι ακριβώς όπως όταν το βρήκανε. Εδώ είναι η μούμια μέσα και με τα υλικά που βάζανε για να γίνει η ταρήχευση και φυσικά η μάσκα η χρυσή που βλέπουμε εδώ λερωμένη είναι η πιο διάσημη μάσκα γιατί καθαρή στο μουσείο είναι αυτή εκεί. Βλέπεις αυτά εδώ που έχουν πάει, προσπαθούν να κάνουν τη διαδικασία της ταρήχευσης και πώς τη βρήκανε. Όλα όσα είδαμε πριν και όλα όσα μας δείξανε είναι σε φυσικό μέγεθος. Είναι φοβερή η έκθεση, είναι ακριβώς όπως τα βρήκανε πιστά αντίγραφα και είναι το ίδιο μέγεθος, τον ίδιο όγκο, είναι φοβερό. Και φυσικά αυτό το σκυλίο Άνουμπις νομίζω είναι που προστατεύει το Φαραώ στη μεταθάνατο κατοικία. Αυτό που είπαμε πριν, ότι αυτό εδώ το κουτί που το προστατεύουν οι 4 θεοί της Αιγύπτου έχουν μέσα τα όργανα του Φαραώ. Για να πάει ο Φαραώ στη μεταθάνατο ζωή και να ζήσει για πάντα, έπρεπε τα όργανα του να μείνουν εδώ και να τα προστατεύουν οι θεοί. Αυτά εδώ τα χρυσά γαλματίδια ήταν μέσα σε αυτά τα ελεφάντινα ή από έβαινο, δεν ξέρω, ήταν από τα ελεφάντινα γαλματίδια. Μέσα σε αυτά τα άσπρα υπήρχαν αυτά τα χρυσά. Τρομερά αντικείμενα, παιδιά. Και εδώ είναι τα παιδικά μαλλιά του Φαραώ. Αυτό ήταν το ανάκλητρο που ξάπνε ο βασιλιάς, ο Φαραώ, έκανε τα δικά του, ρεμπεσκέλιαζε, τεμπέλιαζε, όμως το που μου αρέσει πάρα πολύ για τα δύο λιοντάρια που κάνουν αυτό το κρεβάτι, λέγανε ότι τα πόδια τους είναι ακριβώς σαν τα πόδια του λιονταριού, το ίδιο μέγεθος. Και κάπως έτσι ήταν ο Τουταγχαμών, σε μια ανάπλαση που κάνανε στο πρόσωπό του. Βασικά ήταν πάρα πολύ συμπαθητικός. Ήταν ρόξα της εποχής. Λες και ήταν γυναίκα, πιο πολύ. Και τα κόκαλά του Stars. Φωτογραφία. Τι επέμενε στην ουσία μετά από τόσα χρόνια. Επέμενε και τα δόντια του, παιδιά. Το άρμα του είναι. Παιδιά, είναι φοβερό. Είναι πανέμορφο. Αυτά είναι τα σπαθιά. Τα σπαθιά. Και τα σπαθιά. Το boomerang. Όχι, αυτό είναι boomerang, αυτό είναι σαν σκερπάνι και αυτά είναι τα σπαθιά του. Από χρυσό υποτίθεται. Εδώ καθόταν ο Φαραώ και κρατούσε τα σύμβολα της δύναμής του που είναι αυτά τα δύο. Από πάνω μάλλον είναι ο ίδιος αυτός. Και η σύζυγός του νομίζω είναι. Και η σύζυγός του. Πολύ όμορφα σύμβολα πάντως, κάτι σημαίνουνε. Πάντως είναι τρομερά. Αυτά είναι πάρα πολύ γνωστά, δεν ξέρω πώς λέγονται, Stars. Όποιος ξέρει γράψτε μας κάτω στα σχόλια αυτό που κράταγε ο Φαραώ. Χρειαζόμαστε άλλο ένα για τη συλλογή. Βρήκαμε τι θα πάρουμε λοιπόν. Βρήκαμε τι θα πάρω. Ωραίες κάλτσες, μου αρέσουν. Μαμά, πάρουμε δυο μας. Είναι πολύ ωραία, μου αρέσει, ναι. Με ένα δερματάκι να το φοράμε. Πήρες και ένα μεγάλο. Ναι, πήρα και ένα μεγάλο σκαθάρι. Να το έχουμε Το στο σαλόνι σκαθάρι, μας. όπως σας είπα, είναι σύμβολο μεταθανάτια ζωής και θα το έχουμε στο σαλόνι μας. Στρουμφάρι. Αυτό είναι... Wow, πολύ μου αρέσει, Stars, είναι τρομερό. Θα πάρω μάτι καλύτερα. Εντάξει. Ένα ματάκι να σας προστατεύει. Αυτές εδώ είναι οι σφραγίδες που σπάσανε, έτσι καταλάβανε ότι δεν έχει μπει κανείς στον τάφο, ότι είναι ασύλλητος και ότι ακόμα φυλάσσονται όλα τα μυστικά και τις θησαυροί. Και να σας πω και την αλήθεια, έχω κλέψει λίγους από τους θησαυρούς του Φαραώ. 2 χρυσά κέρματα. Ένα με το Φαραώ και ένα με το σκυλάκι του. Γατάκι είναι αυτό. Όχι, αυτή είναι η ήρα της εποχής.